κάθεσαι, καθίσε λίγο. Μα έχω σιδέρωμα, πρέπει να φύγω. Κι εγώ ένα σίδερο με πιάνει ζάλι. Πάρε το Steerolite, λεφτά χαλάλι. Κάνει σιδέρωμα, στο τσάκα τσάκα, ρούχα κολοριστά, σαν να πουλάκα. Κάνει σιδέρωμα στο νηφικό. Άκου τι λέει, μέχρι καλσόν. Δεν θέλει φίλτρα και φασαρίες, μόνο να ξέρεις τις οδηγίες. Έχει και τρόλι και σιδεροτήρι. Και το σιδέρωμα είναι παιχνίδι. Νερό την βρύση μπορείς να πιάσεις. Και όταν τελειώσεις να μην τα πιάσεις. Έχει εγγύηση για ένα χρόνο. Θα είναι η αγάπη σου και όχι μόνο. Ξέχνα από τώρα την ταλαιπωρία. Πάρε ένα Steerolite για ευκολία. Πάω τρεχάτη να τα αγοράσω, μια και καλή να ησυχάσω. Steerolite. Για ευχάριστο, γρήγορο και κολαριστό σιδέρωμα. Γενικός αντιπρόσωπος Ανδρέας Χαραλάμπους.